κάτι, χωρίς να πρωτιάσω, θα χρησιμοποιήσω έτσι λίγο ένα δευτερόλεπτο το χρόνο σας ακόμη. Σήμερα και λόγω της ημέρας, που λέμε καμιά φορά, και ψάχνοντας να βρούμε μέσα στο ίντερνετ όλα αυτά που βλέπουμε, είδα κατά λάθος ένα βιντεάκι που είχε σταματήσει διάφορους ανθρώπους της πόλης και τους ρωτούσε τι γιορτάζουμε σήμερα. Πολλοί άνθρωποι δεν ήξεραν τι γιορτάζουμε σήμερα και αυτό είναι πάρα πολύ θλιβερό. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω ότι όσοι ξέρετε τι γιορτάζουμε σήμερα, που είμαι σίγουρη όλοι όσοι είστε εδώ ξέρετε, να μην χάνετε την ευκαιρία να το μαθαίνετε και σε κανέναν άνθρωπο που δεν ξέρει. Γιατί το πιο σημαντικό είναι ό,τι καλό έχουμε, με έναν τρόπο να το μοιραζόμαστε. Γιατί έτσι ίσως ο κόσμος γίνει λίγο καλύτερος. Και αν δεν καταφέρουμε να το μοιραζόμαστε αυτό, τουλάχιστον να προσπαθούμε να κρατάμε το χαρακτήρα μας ακέραιο. Η ακεραιότητα, παιδιά, είναι πολύ μεγάλο πράγμα στη συνέχεια. Πάνω. Θα βγαίνω εκεί να σε φιλήσω και να σε αγκαλιάσω, αλλά ντρέπομαι από σεβασμό. Και επίσης με κάλεσε ο Θέμης πάνω στη σκηνή, οπότε θα αγκαλιάσω το Θέμη. Θα με αγκαλιάσεις και θα μου δείξεις την αγάπη σου με το πόσο μοναδικά πιστεύουμε. Εσύ η βασίλισσά μου. Σ' αγαπώ πάρα πολύ.
δεύτερος. Κυρίες και κύριοι, η Βασίλισσα Νατάσα Κοφίλιου. Σε ευχαριστώ. Πάνω από Βουράκης. Κοίτα, είμαστε πολύ τυχεροί, η αλήθεια είναι. Κάποιοι από εμάς, γιατί κάνοντας αυτή τη δύσκολη δουλειά και συναντώντας όλους αυτούς τους ανθρώπους που κρύβονται συνήθως σε μια τέτοια δουλειά, μπορεί να συναντήσουμε και ανθρώπους σαν τον Πάνο και άλλους φυσικά. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε. Τίποτα σημαντικό, Νατάσα. Μέσα στο βλέπω στο άσπρο σας την δρόμο και το μετά γνωρίζω. Αν είχα φάει να πω το τώρα δεν θα είχα τη φωτιά στο αίμα. Αν είχε χρώμα θα ήταν άσπρο τρέλα, αν είχε σώμα θα ήταν ψέμα. Κοίτα τα χέρια πως γυρνούν στον τοίχο σε ένα χορεύω τη σιωπή μου. Κι εγώ που χρόνια γύρευα το στίχο που θα εξηγήσει την κουβή ζωή μου. Μεταμφιέζω τη σιωπή σε λέξη και τη χαρίζω σ' όποιον με εξηγήσει. Να έχει το μέλλον μου να επιλέξει και ο παρελθόν μου θα ξαναγυρίσει. Ζω μοναχά λευκό, τίποτα σημαντικό. Ζω μοναχά λευκό.